Για σένα, για τα παιδιά. Αυτή η νίκη πιστεύω ότι είναι μεγαλύτερη επιτυχία μετά το 2004. Σήμερα αποδείξαμε αυτό που λέγαμε τα παιδιά τόσο καιρό, ότι είμαστε μια ομάδα, ότι δεν έχουμε τα προβλήματα τα οποία παρουσιαζόντουσαν, ότι μέσα στο γήπεδο είμαστε μια οικογένεια. Σήμερα παίξαμε ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Το γνωρίζαμε από την αρχή, ξέραμε τι θέλαμε μέσα στο γήπεδο. Κατορθώσαμε να έχουμε μια, πιστεύω, πάρα πολύ καλή παρουσία με πάλι πάρα πολλές ευκαιρίες. Αλλά όπως είπα, ότι χρειάζεται και η τύχη, την οποία δεν την είχαμε στο πρώτο παιχνίδι και ενδεχομένως με την κόκκινη κάρτα στο δεύτερο. Αλλά πιστεύω ότι στη ζωή, όταν αξίζεις κάτι, στο τέλος, βέβαια όπως είπα πριν, με παρουσία και της τύχης, ο Θεός το δίνει. Έτσι έγινε και σήμερα. Είχαμε 3 δοκάρια, είχαμε μια πάρα πολύ καλή παρουσία. Αξίζαμε την νίκη και πιστεύω πολύ δίκαια περνάμε στην επόμενη φάση. Είναι εντυπωσιακό ότι και στα 3 παιχνίδια δεν παίξατε αμυντικά, κάνατε ευκαιρίες. Γκολ δεν υπήρχαν, αλλά όπως λέγατε όλοι, αφού κάνατε ευκαιρίες θα έρθουν τα γκολ. Και ήρθαν σήμερα. Ήρθαν σήμερα, όπως είπα, και θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει ακόμα περισσότερα γκολ. Πιστεύω ότι επιθετικά έχουμε βελτιωθεί πάρα πολύ και ευελπιστούμε και στο επόμενο παιχνίδι να παρουσιάσουμε ένα πολύ καλύτερο πρόσωπο.